Γεια σας, είμαι η Κύρκη Κουβαρά και στο πλαίσιο του Σεμιναρίου Προπόνησης Ζωής που συμμετέχω, έχω αναλάβει ένα project σχετικά με τον υδροφόρο ορίζοντα και την υγεία μας. Σήμερα λοιπόν θα ήθελα να δούμε το πόσο και εμείς συμβάλλουμε καθημερινά σε αυτό το θέμα τόσο ζωτικής σημασίας για όλους μας. Γι' αυτό θέλω να σας δείξω το αποτέλεσμα μιας σύγκρισης δύο απορρυπαντικών, το ένα βιοδιασπόμενο φιλικό προς εσάς και το περιβάλλον και ένα οποιοδήποτε απορρυπαντικό, οικολογικό ή μη, που μπορείτε να βρείτε σε ένα σούπερ μάρκετ, με φωσφορικά και χημικά που δεν διασπώνται και έτσι μολύνουν, παραμένουν στα ρούχα μετά το ξεύγαλμα και μπορεί να προκαλούν δερματικά και όχι μόνο. Βάζουμε λοιπόν τα βανάκια μας στο κάθε απορρυπαντικό, τα αφήνουμε να στραγγίξουνε, τα ξεβγάζουμε και με τη βοήθεια αυτής της λάμπας που αποδίδει υπεριώδες φως, γι' αυτό χρειάζεται να σβήσω το φως αυτή τη στιγμή, θα δούμε τα υπόλοιπα τα οποία παραμένουν πάνω στο ύφασμα και όταν φοράμε τα ρούχα μας παρόλο που έχουν ξεβγαλθεί, διεισδύουν στο δέρμα και φανταστείτε τα νερά από τα πλυντήρια τα οποία κάποια στιγμή καταλήγουν στον υδροφόρο ορίζοντα. Τα βλέπετε που φωσφορίζουν. Να ανάψω το φως ξανά και να πούμε ότι το MPD είναι απορρυπαντικό πολλαπλών χρήσεων, καλύπτει αποτελεσματικά όλες τις ανάγκες καθαριότητας που μπορεί να χρειάζεται ένα σπίτι, το αυτοκίνητό μας και ό,τι άλλο χρειάζεστε. Και παραδείγματος χάρη σε τετραμελή οικογένεια με 2 μικρά παιδιά κοστίζει περίπου 7 ευρώ το μήνα. Ελπίζω να μάθετε κάτι χρήσιμο για σας σήμερα και να φροντίσουμε όλοι μαζί να διατηρήσουμε το νερό καθαρό για μας και για τα παιδιά μας. Να είστε καλά!